Γεια σας παιδιά, σήμερα σε αυτό το βίντεο θα δούμε την Ελλάδα στο μικρό τελικό ενάντια στη Φινλανδία. Το σκορ είναι 35-26. Κατοχή της Ελλάδας και πάμε. Η ώρα 10 σήμερα παίζει και ο μεγάλος τελικός ανάμεσα στην Τουρκία στη Γερμανία. Η Τουρκία είναι μια δύσκολη ομάδα που έχει κερδίσει την Ελλάδα. Η Γερμανία είναι επίσης δύσκολη ομάδα που όμως έχει κερδίσει το παγκόσμιο κύπελλο πριν 2-3 χρόνια. Τώρα θα σας δείξω τη σημαία που έχω φτιάξει και έχει σχέση με τον Γιάννη Αντετοκούμπο, γιατί έχω μια αθλητική. Ποιος είναι το ξέρω, έχω και τα παπούτσια το κουμπό. Από εδώ είναι η σημαία. Ένα λεπτάκι, τώρα έχει εδώ. Από εδώ είναι η σημαία που έχω κάνει. Γράφει Έλλας Γιάννης MVP Αντετοκούμπο. Και τώρα έχουμε βολές. Ο Γιάννης Αντετοκούμπο. Από εδώ είναι ο αδερφός του Θανάσης Αντετοκούμπο. Δεν είναι πολύ απλά. Έχασε την πρώτη βολή και πάει για τη δεύτερη. Και τι βάζει. 20 ακόμα για την ανάπαυλα. 37-29. Σε λίγο τελειώνει και το πρώτο μικρό μας. Και έτσι θα σας σταματήσω για λίγο. Δεύτερο καλάθι του Λάρη Μάρκανεν. Αμέσως ο Σπανής σηκώνει τον Παπα-Νικολάου. Είναι φανέλα μου με το Αντετοκούμπο. Τώρα είναι Τον Μάρκανεν, ο Σαμοντούροφ του έκοψε λίγο τη φόρα, έδωσε ένα χρήσιμο φάουλ, το τέταρτο ομαδικό στην άμυνα.